Πήγα στο Comic Con στη Θεσσαλονίκη. Αν αγαπάς τα anime, τα video games και όλα αυτά, σε παρακαλώ δες αυτό το βίντεο. Ήρθα σε ένα από τα πιο ωραία Comic Con που έχω πάει. Έγινε στην Θεσσαλονίκη. Ήταν εξαιρετικό. Είδα πάρα πολλούς οι οποίοι είχαν κάνει cosplay από One Piece, από Attack on Titan και από διάφορα άλλα anime και παιχνίδια αγαπημένα. Είχε πάρα πολλές φιγούρες, πάρα πολλά artworks, είχε πάρα πολλούς καλλιτέχνες οι οποίοι δημιουργούν τα δικά τους κόμικ και τα δικά τους manga. Είχε πάρα πολλά παιχνίδια και γενικά αν αγαπάς τα anime και το gaming είναι ένας παράδεισος πραγματικά. Μπορείς να βρεις να αγοράσεις τα πάντα. Όταν είδα One Piece, όταν είδα τον Μαύρο Μάγο από το Yu-Gi-Oh, όταν είδα Sailor Moon, όταν είδα Final Fantasy, δεν μπορούσα να τα βγάλω όλα αυτά παιδιά βίντεο. Δεν ήξερα βασικά τι να πρωτοβγάλω. Είχε Pokemon, είχε τα πάντα. Η διοργάνωση ήταν εξαιρετική, είχε πάρα πολύ κόσμο και πραγματικά